Τα κολοκυθάκια είναι το πιο εύπεπτο χορταρικό. Η κολοκύθα είναι πρώτη ύλη για πίτες και γλυκά. Οι σπόροι όμως της γλυκοκολοκύθας έχουν πολλαπλή χρησιμότητα. Η πιο γνωστή, τουλάχιστον στους μεγαλύτερους σε ηλικία, είναι ότι τους ψήνουν, τους αλατίζουν και τους πουλάνε με το ιταλικό όνομα passatempo, που σημαίνει να περνάει ο καιρός. Είστε στο κανάλι Mea Culpa και σε αυτό το βίντεο θα γίνει αναφορά για τους κολοκυθόσπορους που έχουν πολλά ωφέλη για την υγεία. Η γλυκοκολοκυθιά είναι γνωστή και με άλλες ονομασίες όπως γλυκοκολοκύθα, κολοκύθα, κουκούρβητα η κολοκύνθη, κουκούρβητα η μεγίστη, κουκούρβητα η μίζων, ασπροκολατσά, κολοκύθη, κουκούρβητα ο πέπον, κολοκύνθη η κοινή. Το φυτό ανήκει στην οικογένεια των κολοκυνθοειδών. Είναι μονοετές φυτό με τριχώδη, έρποντα ή αναρριχόμενο κορμό, φύλλα βαθικολποτά, παλαμοσχηδή, κίτρινα άνθη, σφαιρικό καρπό και επίπεδους λευκούς σπόρους. Οι δραστικές ουσίες του φυτού είναι υδατάνθρακες 5,8%, λιπαρές ουσίες 0,11%, ανόργανα άλατα όπως σίδηρος, χαλκός, κάλιο, μαγνήσιο, μαγκάνιο, σελήνιο, ψευδάργυρος, νερό 91,6%, ασβέστιο 0,04%, φωσφορικές ενώσεις 0,31%, βιταμίνες Α, Β, Σ, Ε, παντοθενικό οξύ, Α και Β καροτένιο, αιθέριο έλαιο, πεπορεγίνη, ρητίνη, εμουλσίνη, κουκουρμπιτίνη, λευκοματίνη, λεκιθίνη, φυτοστερίνη, πρωτεΐνες, κόμι, χλωροφύλλη, κυτρουλικό οξύ και κουκουρβιτασίνη, η οποία περιέχεται στους σπόρους. Τα χρήσιμα μέρη του φυτού με τις δραστικές ουσίες είναι τα άνθη, τα φύλλα, η ρίζα, η καρπή και οι σπόροι. Οι κολοκυθόσποροι είναι ελμινθοκτόνοι, που σημαίνει ότι σκοτώνουν εύκολα την ταινία και τα παράσιτα των εντέρων. Είναι σημαντικό ότι οι κολοκυθόσποροι δεν έχουν καμία τοξικότητα, έτσι μπορούν άφοβα να χρησιμοποιούνται στα παιδιά. Όχι όμως ψημένοι και αλατισμένοι, αλλά ομοί. Παλιότερα, όσοι είχαν πολύποδα στη μύτη, ξέραιναν τα λουλούδια της κολοκυθιάς, τα έκαναν σκόνη και αυτή τη σκόνη την έβαζαν στη μύτη ρουφώντας την. Το λάδι των κολοκυθόσπορων θεραπεύει πληγές, εγκάβματα και σκασίματα του δέρματος. Το ίδιο συμβαίνει και με τη σάρκα της γλυκοκολοκύθας. Η γλυκοκολοκύθα είναι επίσης ένα αποτελεσματικό καθαρτικό. Στην ομοιοπαθητική ιατρική, τα κολοκύθια χρησιμοποιούνται σαν πηγή αλάτων για τον οργανισμό μας, καθώς και για αντιεμετικό φάρμακο σε περιπτώσεις ναυτίας. Ένα παλιό γιατροσόφι που το έκαναν οι γιαγιάδες μας όταν πονούσαν τα αυτιά ήταν σταγόνες από χυμό κολοκυθιού που τον έριχναν στα αυτιά. Η ρίζα της κολοκυθιάς χρησιμοποιείται σαν αφέψιμα για τη δυσκυλιότητα και τα κολοκύθια ωφελούν τους στομαχικούς και τους παχυσαρκούς. Όμως ισχύει μόνο για τα καλοκαιρινά κολοκύθια και όχι για τα χειμωνιάτικα, αυτά που καλλιεργούνται στα θερμοκήπια. Τα κολοκύθια ευνοούν την αποτοξίνωση του οργανισμού, αρκεί να μην τρώγονται τηγανιτά. Περιέχουν λιπαρά ω3. Τα λιπαρά ω3 είναι πολυακόρεστα λιπαρά που ο οργανισμός μας απαιτεί από τις τροφές και παίζουν ρόλο στη δημιουργία κυττάρων, αλλά και τη μείωση των φλεγμονών. Οι κολοκυθόσποροι περιέχουν αυτά τα ωφέλιμα λιπαρά, χωρίς πολλά βλαβερά, χωρεσμένα λιπαρά. Βοηθά την υγεία των ανδρών. Ο ψευδάργυρος είναι ένα μέταλλο
που χρειαζόμαστε σε πολύ μικρή ποσότητα, αλλά δεν το λαμβάνουμε πάντα. Και η έλλειψή του στους άντρες έχει συσχετιστεί με χαμηλή γονιμότητα, πεσμένα επίπεδα τεστοστερόνης, αλλά και κακή ποιότητα σπέρματος. Περιέχουν πολλές βιταμίνες και μέταλλα. Έχουν πολύ μεγάλη περιεκτικότητα σε φόσφορο και μαγκάνιο, με 35% και 40% αντίστοιχα της ημερήσιας δόσης μας ανά 30 γραμμάρια. Επιπλέον, είναι καλή πηγή βιταμινών K, B2 και B9, όπως και σιδήρου, ψευδαργύρου, χαλκού και καλίου. Ρυθμίζουν τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα. Αυτό συμβαίνει επειδή ο κολοκυθόσπορος είναι χαμηλά στο γλυκαιμικό δείκτη, που σημαίνει ότι μας παρέχει ενέργεια αργά και σταθερά, με αποτέλεσμα να μην ανεβαίνει απότομα η τιμή σακχάρου στο αίμα. Αυτές οι τροφές είναι ο μεγαλύτερος μας σύμμαχος απέναντι στον διαβήτη. Περιέχουν και αρκετές φυτικές ίνες. Ανά 30 γραμμάρια, μία μερίδα δηλαδή, τα 5 είναι φυτικές ίνες, που είναι εντυπωσιακό αν σκεφτούμε ότι χρειαζόμαστε 30 γραμμάρια φυτικών ινών καθημερινά. Οι φυτικές ίνες προστατεύουν το πεπτικό μας σύστημα, αλλά μειώνουν και τον κίνδυνο καρδιοπάθειας και διαβήτη. Προστατεύουν από την κατάθλιψη. Όχι μόνο λόγω της τριπτοφάνης, αλλά και λόγω της γλουταμάτης, ο κολοκυθόσπορος έχει σημαντικά ωφέλη απέναντι στα συμπτώματα της κατάθλιψης. Και είναι μία τροφή που μπορεί, αν την έχουμε στη διατροφή μας, να μας ανεβάσει. Είναι γεμάτα αντιοξυδωτικά. Οι κολοκυθόσποροι είναι πλούσια πηγή καροτενοειδών που έχουν αντιοξυδωτική και αντιφλεγμονώδη δράση. Συγκεκριμένα, μία μερίδα κολοκυθόσπορων περιέχει το 70% της ημερήσιας δόσης μας σε βιταμίνη Ε. Προστατεύουν την υγεία της καρδιάς. Τα καλά λιπαρά των κολοκυθόσπορων τους καθιστούν πολύ ισχυρό σύμμαχο της καρδιάς μας, καθώς μπορούν να μειώσουν τις τιμές της χολυστερόλης και τον κίνδυνο arteriosclerances. Μία διατροφή που τους περιέχει βοηθά αρκετά εναντίον της υπέρτασης. Βελτιώνουν τον ύπνο μας. Περιέχουν ένα αμινοξύ που ονομάζεται τριπτοφάνη, η οποία είναι απαραίτητη για την έκρηση σερωτονίνης και τη μετατροπή της σε μελατονίνη, που είναι η ορμόνη που μας βοηθά να χαλαρώσουμε και να κοιμόμαστε καλύτερα. Μειώνουν τον κίνδυνο ορισμένων καρκίνων. Συγκεκριμένα τους καρκίνους του μαστού, του παχαίου εντέρου, των πνευμόνων και του προστάτη. Χρειάζεται πολύ περισσότερη έρευνα πάνω στο θέμα προφανώς, αλλά τα θρεπτικά του συστατικά έχουν αντικαρκινικές ιδιότητες. Μία παραδοσιακή θεραπεία για τον προστάτη και τις αδενικές διαταραχές όπως ατονία, κατάθλιψη, σεξουαλική ανικανότητα και έλλειψη ενέργειας. Τρώτε σπόρους κολοκύθας περίπου μία κουταλιά της σούπας την ημέρα. Άλλοι προτείνουν 1/4 με μισό φλιτζάνι. Αυτό το γιατροσόφι ενδείκνυται για άνδρες που υποφέρουν από προβλήματα τέτοιου είδους. Το τσάι από κολοκυθόσπορους βοηθάει όσους υποφέρουν από φλεγμονή της ουροδόχου κίστεως και του προστάτη. Προσθέστε 8 κουταλιές σούπας ολόκληρο κολοκυθόσπορο σε 4 φλιτζάνια νερό και σιγοβράστε για 30 λεπτά. Δεν το στραγγίζετε, αλλά το αφήνετε να κρυώσει προτού το πιείτε. Μπορείτε να πίνετε αρκετά ποτήρια την ημέρα όταν χρειάζεται για τη θεραπεία και για τον πόνο. Είναι πραγματικά αποτελεσματικός τρόπος αντιμετώπισης οποιουδήποτε προβλήματος που σχετίζεται με τον προστάτη. Οι κολοκυθόσποροι είναι ένα παραδοσιακό φάρμακο για τους κόλικες των εντέρων. Στα παιδιά που έχουν νήματοσκόλικες δίνουμε 10 έως 15 σπόρους την ημέρα και στους ενήλικες 20 έως 30. Πρέπει να μασίσουμε αργά τους σπόρους με το φλοιό τους και ύστερα από μία ώρα να πιούμε ένα κοφτό κουταλάκι του τσαγιού καστορέλαιο. Οι κολοκυθόσποροι ενδείκνυνται και για τις ταινίες. Μασάμε καλά 80 έως 100 σπόρους με το φλοιό τους σε 4 δόσεις και ύστερα από μία ώρα
πίνουμε μισή κουταλιά της σούπας καστορέλαιο. Ακολουθούμε αυστηρή δίαιτα. Αν αυτή η αγωγή δεν φέρει αποτέλεσματα, μπορούμε να την επαναλάβουμε. Δεν υπάρχουν βλαβερές παρενέργειες. Κοπανίζουμε φύλλα κολοκυθιάς, βάζουμε και λίγο δυνατό ξύδι και όλα μαζί τα βάζουμε πάνω στο πονεμένο δόντι. Κοπανίζουμε καλά φύλλα κολοκυθιάς, τα σφίγγουμε και παίρνουμε το ζουμί τους. Από αυτό το ζουμί στάζουμε λίγο στο πονεμένο αυτί. Φτιάξτε γαλάκτωμα για το δέρμα. Κοπανίζετε από μισό φλιτζάνι σπόρους κολοκυθιάς, κολοκυθιών και αγκουριού έως ότου πονιοποιηθούν. Προσθέτετε αρκετή κρέμα για να δημιουργηθεί λεπτόρευστος πολτός. Προσθέτετε λίγες σταγόνες αιθέριο έλαιο λεμονιού. Κάνετε μασάζ στο δέρμα και το αφήνετε όλη τη νύχτα αν μπορείτε. Ξεπλένετε με ζεστό νερό. Για να τονώσετε όλο τον οργανισμό σας, ρίχνετε ένα φλιτζάνι βραστό νερό σε 3 άνθη κολοκυθιάς και τα αφήνετε να μουλιάσουν καλυμμένα για 10 λεπτά. Στραγγίζετε και προσθέτετε γλυκαντικό. Το πίνετε όσο συχνά θέλετε, καθώς προσφέρει πολλές βιταμίνες και ανόργανα στοιχεία. Οι άνδρες μπορούν να πίνουν το τσάι αυτό ως τονωτικό για τον προστάτη. Τονώστε το στομάχι τρώγοντας βραστά κολοκυθάκια με λάδι και λεμόνι. Για την δυσκολιότητα, φτιάξτε καθαρτικό που δεν έχει παρενέργειες ως εξής. Βράστε 800 γραμμάρια σάρκα κολοκύθας μαζί με 200 γραμμάρια μήλα που τα έχετε κόψει σε μικρά κομμάτια. Τα βράζετε σε ελάχιστο νερό και μόνο 2-3 κουταλιές ζάχαρη. Όταν βράσουν και γίνουν πολτός, τα περνάτε από λεπτό σουρωτήρι ή τρυπητό, ρίχνετε και λίγο λεμόνι για να βελτιωθεί η γεύση και το τρώτε όλο. Για τις ραγάδες του δέρματος ή τις πληγές, κοπανάτε μια ποσότητα ομού κολοκυθόσπορου και τον πολτό τον βάζετε κατάπλασμα. Εναλλακτικά, βάζετε καταπλάσματα από ζεστό πολτό γλύκο κολοκύθας. Για την ταινία και τα παράσιτα στο έντερο, σπάστε 200 έως 300 γραμμάρια κολοκυθόσπορους, αν πρόκειται για παιδί, ανάλογα με την ηλικία από 3 έως 13 χρονών, ή 500 γραμμάρια κολοκυθόσπορους για τους ενήλικες. Τα ανακατεύετε με λίγο μέλι και τα τρώει ο Πάσχων. Φαίνεται πως τα σκουλίκια τρελαίνονται για αυτή τη λιχουδιά, αλλά κολλάνε στο μέλι και όταν μετά από 15 λεπτά πιείτε μια καθαρτική λεμονάδα, παρασύρονται και φεύγουν με την εκένωση. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.